Θαλάκο. Σήμερα είναι 24 Ιουλίου. 96. Πήραμε το γατάκι μας. Ο Θαλής, τον Ψηρή. Ψηρή θα το λέμε. Θαλή, συμφωνείς? Ναι. Τρελάθηκε ο Θαλάκος. Η Αγγελική είναι στην ξινόβρηση. Θα πάμε να την πάρουμε το απόγευμα. Θα τρελαθεί κι αυτή. Ω, πιτι. Βγάλε την πιπίλα, αγόρι μου, και μίλα στο γατάκι. Τον μπε. Άστο το γατάκι τώρα. Άστο το γατάκι τώρα. Άστο, χάιδεψε την πλατούλα του. Χάιδεψε την πλατούλα. Χάιδεψε την πλατούλα. Αρσενικός είναι, ναι. Βαδεύεις, έβαλες το γατάκι. Κοίτα και το που του μιλάει, μωρέ. Όχι θα γεύσει. Όχι αγάπη, δεν είναι αυτό. Τι τυράννια. Χαρά, Κακομύρι στο γάτο μου. Άστον τώρα, άστο λίγο το γατάκι τώρα. Άστο, χαρά μου. Άστο λίγο ήσυχο. Άστο, αγάπη μου. Μέρη, θα τα βάλω όλα τα κρεμμύδια. Όχι, με. Hello.